Ο Στάθης ο Ξανθόπουλος, που ζει στο Κερατσίνι, φυτεύει στην ταράτσα και ασχολείται πάρα πολύ με το θέμα της αυτάρκειας στην πόλη. Έχουμε κάνει νομίζω 2 ή 3 εκπομπές μαζί. Και θα ήθελα, αφού μας πει τη δική του εμπειρία και μας περάσει και το μήνυμα για το πώς μπορούμε να γίνουμε αυτάρκες κι εμείς είμαστε σε αυτόν τον δρόμο και πιστεύω ότι θα βελτιωθούμε περισσότερο. Θέλω να μας πει 2 λόγια και για τον κύριο Στράτο, ο οποίος επίσης ζει στο Κερατσίνι και δεν έχει κάνει απλά ένα μποστάνι στην ταράτσα, το έχει κάνει περιβόλι, ακριβώς όπως το λέει και εκείνος. Εάν δεν το έβλεπα με τα μάτια μου, δεν το πίστευα. Επειδή λοιπόν πήγαμε 2 φορές, το είδαμε. Με τον σύζυγό μου μιλάμε για πλήρη αυτάρκεια στην ταράτσα. Πλήρης αυτάρκεια, έτσι. Μπορεί δηλαδή να συμβεί και αυτό. Και βέβαια είναι και μέσα στα πλαίσια τα νόμιμα αυτό, έτσι. Δεν μιλάμε για κάτι το οποίο είναι παράνομο. Δεν μιλάμε για υπόσιτα ζώα και έτσι. Μιλάμε μόνο για τη φύτευση. Να πω λοιπόν, πρωτού καλωσορίσω το Στάθη, να πω το εξής. Είχα ακούσει πριν από χρόνια το να είναι στο Κώστα Βετσά, τον ηθοποιό, ο οποίος αναφέρθηκε στη Μάρθα Καραγιάννη. Δεν ξέρω αν το ξέρετε ότι η Καραγιάννη είχε μποστάνι. Την ταράτσα της την είχε μετατρέψει σε μποστάνι. Και θυμάμαι που είπε χαρακτηριστικά σε μια συνέντευξη, πήγαμε λέει με τη γυναίκα μου να πάμε στο σπίτι της Μάρθας και όλα τα λαχανικά ήταν από την ταράτσα της. Από το μποστάνι της. Ήταν λίγο πεντανόστιμα. Είχαμε ξεχάσει πώς είναι η γεύση των λαχανικών. Επομένως και οι Έλληνες στη Μάρθα Καραγιάννη ασχολούνταν με την αυτάρκεια στην πόλη, φαντάζομαι για λόγους υγείας ότι το έκανε, γιατί είναι πολύ βασικός λόγος και αυτός. Το να μπορείς δηλαδή να τρως σωστά. Αρκετοί άνθρωποι γι' αυτό ξεκινούν την αυτάρκεια, γι' αυτό αρχίζουν να φυτεύουν στα ταράτσες τους. Νομίζω όμως ότι πολύ σύντομα θα γίνει και για λόγους επιβίωσης. Δηλαδή αρκετοί θα στραφούν αναγκαστικά. Στην φύτευση τουλάχιστον έτσι, που μπορούν να κάνουν στην πόλη. Δεν θέλω να πω περισσότερα, μην σας κουράσω, γιατί ήδη περιμένετε πόση ώρα να ξεκινήσει η εκδήλωση. Να καλωσορίσω το Στάθη. Το Στάθη τον Ξανθόπουλο, να έρθει να μας πει 2 λόγια. Να πω κάτι μόνο, Στάθη, πρωτίστως στο μικρόφωνο. Έχουμε να κάνουμε μια κλήρωση, φίλες και φίλοι, στο τέλος. Να κληρώσουμε λοιπόν κάποια δώρα τα οποία μας έδωσαν παραγωγή και επιχειρηματίες. Το μόνο που θέλω να πω είναι το εξής. Επειδή δεν έχουμε όλα τα προϊόντα στην αίθουσα, έχουμε μόνο τα όστρια από την υπέρεια γη, τα υπόλοιπα προϊόντα, όσοι θα κερδίσουν, θα αναλάβουν το χρέος της τα έξοδα αποστολής. Με box now συνήθως θα στέλνουν τα προϊόντα, μόνο τα έξοδα αποστολής θα είναι το κερδισμένο. Έτσι, έχω ενημερώσει εγώ και τον παραγωγό που μας στέλνει το λάδι από την Κρήτη, αλλά και τις 2 επιχειρηματίες ότι θα τους δώσω τα ονοματεπώνυμα των κερδισμένων, ώστε να ξέρουν τι έχουν κερδίσει ακριβώς. Γιατί την εκδήλωση θα τη δουν και στο Facebook και στο YouTube. Στάθη, μπορείς να έρθεις, να μας μιλήσεις. Νέο πεδίο Στάθης, έτσι, πολύ βασικό αυτό και πολύ καλύτερος γνώστης από μένα. Εγώ δεν γνωρίζω τίποτα. Καλώς ήρθες για μια φορά. Καλά, γεια σας. Δεν έχω ετοιμάσει κάτι, ό,τι θέλετε. Ναι, Στάθης Ξανθόπουλος ονομάζομαι, πολιτικός μηχανικός εκδηλώσεων κτλ. Ασχολούμαι αρκετά χρόνια έτσι λίγο με ταρατσόκηπους σε μένα στο Κερατσίνι. Τώρα τα έχω μεταφέρει όλα εγάλεο στο σπίτι του παππού. Δεν ξέρω, τι θέλετε συγκεκριμένα να σας πω σχετικά. Πώς ξεκίνησες εσύ να φυτεύεις την ταράτσα, πληροφορίες για να το καταφέρεις αυτό, έτσι, σε τι επίπεδο έχεις φτάσει σήμερα. Εγώ σε κάποια φάση όταν ήμουν φοιτητής, έπαιρνα λίγο με τον παππού. Ο παππούς είχε την αυλή στο εγάλεο και τα λοιπά και έβαζε διάφορα. Τα έβλεπα, μου άρεσαν να τα βλέπω και τα λοιπά, δεν είχα ασχοληθεί ποτέ. Σε κάποια φάση στην καραντίνα άρχισε να τα χάνει, ξέρω εγώ, και το πήγανε και το πήγανε σε οικογένειας η δική μου. Και όλα αυτά τα φυτά που είχε, ήμουν σε φάση δεν ήθελα να ψοφήσουν, ας πούμε, κτλ. Και έκατσα να ασχοληθώ, γιατί κανείς άλλος δεν ασχολιόταν, να τα φροντίζω. Σιγά σιγά άρχισα να μαθαίνω. Επίσης μετά έκατσε και
και στον δρόμο γενικά, αλλά και στον δρόμο μου για την κοπέλα μου, είναι ένα μεγάλο φυτόριο. Εκεί βλέπω σχεδόν κάθε μέρα και πετάει διάφορα χώματα, γλάστρες, φυτά κτλ. Τα οποία δεν είναι δεν θα τα πουλήσει εύκολα γιατί μπορεί να έχει χαλάσει λίγο κάτι, κανένα κλαδί, κανένα έτσι, κανένα αλλιώς. Οπότε καθόμουν μάζευα κτλ. Τα έσωζα όσο πήγαινε, τα έσωζα και περισσότερα γιατί μάθαινα. Τώρα για να το πώς έμαθα. Από την εμπειρία, από το ίντερνετ, η πληροφορία υπάρχει, όποιος θέλει μπορεί να κάτσει να ψάξει να τα βρει όλα και το να ασχοληθεί. Πάντα, εγώ μαθαίνω καλύτερα όταν κάνω. Η θεωρία γενικά μόνο δεν μου κάνει. Τι άλλο? Τι επίπεδο έχεις φτάσει σήμερα, Στάθη, να μας πεις? Σιγά σιγά με τα χρόνια, εντάξει, βρίσκονταν στα χέρια μου διάφορα φυτά. Η αλήθεια είναι ότι από σπόρους, εγώ το θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι το να μεγαλώνεις φυτά και ένα άλλο κομμάτι να παίρνεις από σπόρο και να μεγαλώνεις από σπόρο. Δεν ξέρω, είναι αρκετά. Τώρα αρχίζω και μπαίνω, τον τελευταίο καιρό. Είναι ένα δύσκολο κομμάτι. Όχι ότι αποτρεπτικό μην το κάνεις, αλλά να ξέρεις ότι είναι δύσκολο. Από την άποψη ότι παίζουν πολλοί παράγοντες που πρέπει να λαμβάνεις υπόψη για να έχεις μια επιτυχία που να αξίζει να μπλέξεις από σπόρο. Παρ' όλα αυτά και αυτό μαθαίνεται άμα ασχοληθείς κτλ. Τι άλλο? Θέλω να μας πεις δύο λόγια για τον ταρατσόκηπο του κυρίου Στράβου, γιατί δεν μπόρεσε να έρθει απόψε. Ναι, γενικά είναι ένα παράδειγμα προς μίμηση. Την άλλη φορά που είχαμε κάνει μια τέτοια, σας είχα δείξει πλάνα, είχα τραβήξει βίντεο, το είχα ανεβάσει στο YouTube, όποιος θέλει μπορώ να του πω, να του στείλω το link να τσεκάρει να δει. Είναι ελεύθερο, είναι 2 βίντεο να το τσεκάρει. Αυτό γενικά έχει πολύ πράγμα, δηλαδή έχει πολλά ακόμα και δέντρα, τα οποία τα έχει ας πούμε μπογιασμένα και μπορεί να έχει σε ένα δέντρο 3-4 διαφορετικά ποικιλίες. Ναι, όχι μόνο το σαλανόδεντρο, ναι, π.χ. σε ένα ασπεριδοειδές μπορεί να έχει 3-4 ασπεριδοειδή. Παράδειγμα λέω, υπάρχουν πολλά. Έχει κάνει κάτι πατέντες πολύ καλές για το πότισμα, πέρα από τα αυτόματα ποτίσματα έτσι με τέτοιο που έχει παίξει. Έχει κάνει κάτι κατασκευές που νομίζω είναι πολύ ειδικό να κάτσω να αναλύσω τώρα αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν θέλετε να μπει στη διαδικασία. Άμα θέλετε να έχετε πληροφορίες, εννοείται να σας πω, αλλά δεν ξέρω τώρα να κάτσω να το αναλύσω. Αυτό είναι λίγο. Θα φάμε πολύ χρόνο εκεί. Είναι λεπτομέρεια. Είναι εύκολο, είναι εύκολο. Η λογική είναι απλή. Εγώ ξέρω 5 πράγματα. Κοίτα, στην αγορά υπάρχουν κάτι αντίστοιχο. Η λογική υπάρχουν. Απλώς είναι ακριβές πολύ οι γλάστρες αυτές. Είναι αυτοποτιζόμενες γλάστρες. Η διαδικασία είναι ότι και καλά δημιουργείται σαν μια αποθήκη νερού από κάτω από τη γλάστρα. Το σύστημα που έχεις τώρα. Αλλά Η καλλιέργεια. η καλλιέργεια σε ένα μπαλκόνι είναι εύκολη. Ωραία. Είναι δηλαδή. Θα σου πω. Δεν είναι σε μένα. Ναι. Λοιπόν. Το κάνω ήδη. Ωραία, μια χαρά, τέλεια. Το χειμώνα που έχει υγρασία και βροχή είναι αρκετά εύκολο. Γιατί δεν χρειάζεται να ποτίσεις ιδιαίτερα. Αρκετά εύκολο επίσης είναι όταν έχεις μεγάλες γλάστρες, άρα αρκετό χώρο, ώστε να κρατάει υγρασία το χώμα και να μην χρειάζεται να ποτίσεις πολύ. Αν έχεις με μικρές γλάστρες, εκεί δυσκολεύει το θέμα. Που δεν κρατάει πολύ νερό, πολύ υγρασία κτλ. Θα πρέπει απλώς να ποτίσεις παραπάνω. Άλλη περιοριστική. Το πρώτο για μένα, πιστεύω, από ό,τι έχω δει, είναι ο χώρος. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Εγώ άρχισα να βάζω, σας είπα, από το εγάλιο κτλ. Μετά άρχισα να βάζω τα φυτά στο κερατσίνι, γιατί έκανα τυχιακή, ήθελα να είμαι κοντά, να είμαι από πάνω, να ανεβαίνω κτλ. Σε κάποια φάση, ανεβαίνει ο ξάδερφος του πατέρα μου, που είναι από πάνω, η καράτσα του είναι από κάτω,
και τα λοιπά και λέει ναι, οκ, καλά είναι, αλλά βέβαια έχει πολλές γλάστρες και τα λοιπά. Ξέρεις, ενώ το εξήγησα, έχει αυτό και αυτό και αυτό τα ωφέλη. Και έχει πάρα πολλά ωφέλη, άμα θέλετε να κάτσω να σας αναλύσω για το κτίριο, άμα το κάνεις σωστά και είναι αυτό που έλεγε πριν, ότι δεν κρατάς υγρασίες στην πλάκα. Ωραία. Αν το κάνεις σωστά, έχεις πάρα πολλά ωφέλη, ειδικά έχει πάρα πολλά ωφέλη αυτός που είναι από κάτω από την πλάκα. Γιατί λειτουργεί αμόνωση, ειδικά το καλοκαίρι. Δεν έχει αυτή την αβολία που να χτυπάει πάνω από την πλάκα και να την τζαματάει. Δώσουμε ένα λεπτό. Και έλεγα ότι... ναι. Και σε κάποια φάση άρχισε να μου λέει ότι ξέρω εγώ είναι πολλά, μετά σε κάποιες φάσεις ότι θέλω να τα πάρει σιγά σιγά γιατί θέλω να φτιάξω μόνωση, θέλω να... Είχε ένα δωματιάκι εκεί, έτσι να φέρετο που έβαζε διάφορα, θέλω να το διαλύσω, θέλω να τέτοιο. Τα έχω πάρει 2-3 χρόνια τώρα, δεν έχει κάνει τίποτα. Γενικά η φάση είναι ο χώρος. Εάν δεν έχεις χώρο και είσαι σε μια φάση ότι θα βάλω εδώ κάποια πράγματα, αλλά μπορεί την επόμενη μέρα να έρθουν να μου πούνε απάρτα ή δεν μ' αρέσει κάτι, δεν αξίζει να ασχοληθείς, γιατί θα είσαι πάντα σε μια ομηρία. Δεν αξίζει να αρχίσεις να φέρνεις χώματα πάνω τα ράτσα, να φέρνεις γλάστρες, να φέρνεις φυτά, να μεγαλώνεις και να σου πει σε κάποια φάση, ξέρεις τι, γέστο, πού θα τα πας αυτά. Όλος ο κόπος, ο χρόνος σου, πού πάνε. Αυτό θέλω να πω σαν πρώτο. Μετά ακούω ερωτήσεις. Λοιπόν, να σου πω για να φυτέψεις χρειάζεσαι σπόρους ή ας πούμε για να βγάλεις ντομάτα, παίρνεις μια ντομάτα την εκόβεις και την φυτεύεις και βγαίνει μόνη. Χρειάζεσαι υποχρεωτικά σπόρους για να φυτέψεις κάτι. Εγώ άρχισα να πειραματίζομαι. Δεν έπαιρνα σπόρους, ακόμα νομίζω δεν παίρνω σπόρους. Έτσι, άμα τύχει και... Έβαζα και του εμπορίου, έτσι. Δηλαδή, άμα τύχαινε, μάζευα κάποιους σπόρους, πειραματιζόμουν να έβγαινε ντομάτα. Μπορεί να μην έβγαινε τόσο μεγάλη παραγωγή όσο θα έβγαινε αν είχα κάποιο σπόρο συγκεκριμένο. Άμα κόψεις μια ντομάτα και τη φυτέψεις μέσα, η ντομάτα βγαίνει μετά. Αφού έχει σπόρους, αν έχει σπόρους, αν δεν είναι τόσο υβρίδιο και να τις έχουν βγάλει όλα τα σπόρια από μέσα, εάν δεν είναι τόσο πειραγμένοι και γενετικώς τροποποιημένοι έτσι ώστε οι σπόροι της να μην πιάνουν, υπάρχουν και περιπτώσεις που πιάνουν οι σπόροι, αλλά δεν παράγουν. Ή μπορεί να μην παράγουν τόσο. Ή μπορεί να μην είναι τόσο καλή η ντομάτα. Γι' αυτό θες, αν είναι να επενδύσεις, να δώσεις κάπου να πεις ότι ναι, ξέρω ότι παίρνω αυτό το σπόρο και ξέρω ότι αυτός ο σπόρος θα αξίζει ο χρόνος μου και ο κόπος μου. Καταλάβες. Εγώ που το έκανα για να μάθω στην αρχή και δεν ήθελα να επενδύσω λεφτά κτλ. Και ήθελα απλώς να τσεκάρω να δω μεγαλώνει αυτό που βάζω. Ναι, έπαιρνα έφτιαχνα η μάνα μου, ξέρω εγώ σαλάτα, έπαιρνα μερικά σπόρια, έβαζα και έβλεπα τι γίνεται. Αυτό. Μπορείς να πεις, ναι, γιατί δεν το είπα εγώ, εσύ θα το πεις καλύτερα. Για να κάνει κανείς το σπορείο, να ξεκινήσει από το σπόρο, είναι λίγο δύσκολο η αλήθεια, έτσι. Κοίτα, όλα μαθαίνονται. Εγώ απλώς. Και εγώ πλέον το κάνω το σπόρο. Ωραία. Και αποδίδει, αλλά τι γίνεται, για ένα λαχάρι, τα είχαμε πει και στην εκπομπή, δεν είναι πιο εύκολο τα έτοιμα φυτάνια. Προφανώς αυτό δεν είπα πριν. Ότι όντως επειδή πρέπει να λάβεις υπόψη πολλούς παράγοντες όταν ξεκινάς σπορείο, είναι πιο εύκολο να ξεκινήσεις με φυτό μικρό. Βέβαια θα σου βγει πολύ πιο ακριβά. Ναι, πάει πιο ακριβά και είναι λίγο δύσκολο να μην πεις σε υβρίδιο. Δηλαδή, αν θέλεις να έχεις παραγωγικό σπόρο, να πας κάποια συγκεκριμένη εταιρεία, έτσι. Να προέρχεται από σπόρο, δηλαδή τροποποιημένο. Έχει να κάνει από πού αγοράζεις και πόσο πιστεύεις αυτόν που. Εγώ δεν έχω κάτι να ασχοληθώ ιδιαίτερα να παίρνω. Σου λέω, παίρνω ό,τι βρίσκω και μαζεύω και σώζω κτλ. Και από εκεί και πέρα, ό,τι οι σπόροι πέσουν στα χέρια. Τώρα, δηλαδή, ασχολούμαι 5-6 χρόνια με αυτό. Τώρα, πριν το χειμώνα, πριν λίγο καιρό, άρχισα να παίρνω σπόρους από τέτοια. Τώρα, υβρίδια δεν ξέρω. Είναι κάποια φυτά τα οποία δεν έχουν υβρίδια. Είναι.
Ναι, είναι ό,τι και να βάλεις, ας πούμε, είναι κομπλέ. Δεν έχει υβρίδιο και μη υβρίδιο, πώς θα το πω. Είναι πιο εύκολο για έναν αρχάριο. Δηλαδή, μπορεί κάποιοι φίλοι μας απόψε να θέλουν να ξεκινήσουν με κάτι πολύ εύκολο. Τι είναι το πιο εύκολο για να ξεκινήσουν από τον μπαλκόνι του? Να πούνε δηλαδή θα πάρω 3 γλάστρες ή 2 σαρδινιέρες μικρές. Τι θα χρειαστούμε ακριβώς? Όπως χώμα, μπορείς να μας τα πεις λίγο πρακτικά αυτά? Σίγουρα παίζει ρόλο το χώμα, αυτό παίζει πάρα πολύ ρόλο, ειδικά στα σπορόφυτα. Να ξεκινάς με ένα καλό χώμα. Τώρα μιλάμε για να ξεκινάς από σπόρο. Καλά, για ό,τι και να είναι. Ας πούμε ό,τι και να είναι τέλος πάντων, αλλά ας πούμε για αυτούς που θέλουν να πάρουν έτοιμο το φυτάνι, γιατί δεν ξέρουν οι άνθρωποι ακόμα πώς θα κάνουν σπορείο. Μέχρι να το μάθουν, έτσι. Ναι. Πολύ εύκολα είναι τα χειραπανάκια, ας πούμε, και από σπόρο. Τα πετάς και βγαίνεις με μπάμπα και γίνονται πολύ γρήγορα. Μαρούλια είναι εύκολα, ειδικά να πάρεις μικρά σπιτάνια. Και από σπόρο βγαίνει. Απλώς πρέπει να λάβεις υπόψη κάποιους παράγοντες, αυτό. Ναι, το κρεμμύδι είναι εύκολο είναι, όντως. Και από ξερά κρεμμύδια που δίνουν κοκάρια που λένε, και από σπόρο. Εύκολο είναι και αυτό. Τώρα τι άλλο. Παζάρια, ας πούμε, ναι, από σπορόφυτα μικρά, πάλι εύκολο είναι. Τώρα αν το αρχίσει, βασικά δεν ξέρω. Γιατί τώρα σε 2 μήνες, σε 1-2 μήνες, θα έχει ζέστες. Δεν ξέρω αν προλαβαίνεις παζάρι να βάλεις τώρα. Τώρα μιλάμε για τώρα, να πάρεις να βάλεις τώρα, μιλάμε. Ναι, εγώ μιλάω για το τώρα, έτσι. Ή για γενικά. Όχι, εγώ μιλάω για το τώρα. Γιατί το λέω, γιατί μπορεί κάποιοι φίλοι μας να θέλουν να πάνε σε ένα φυτόριο. Η πρώτη κίνηση είναι να πάνε στο φυτόριο, έτσι. Και θέλουν να ξεκινήσουν. Επομένως, τα πιο απλά είναι τα μαρούλια, τα κρεμμύδια. Ναι, αυτά θα προλάβεις μέχρι να αρχίσουν οι ζέστες. Αν θες τώρα να βάλεις, θα προλάβεις. Για να εκπαιδευτούν. Ναι, σαν εκπαίδευση. Ραπανάκια σίγουρα, ακόμα και από σπόρο. Μαρούλια, αναλόγως την ποικιλία, πώς αντέχει τη ζέστη και αν το βάλεις όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία, να το βάλεις στη σκιά κάπως. Από σπόρο μπορεί να μην προλάβεις γιατί θα πιάσουν οι ζέστες, αλλά από φυτάνια ίσως, ναι. Αυτό. Το καλύτερο δηλαδή για τους εντελώς, όχι αρχάριους, και τους ανθρώπους που δεν έχουν επαφή, είναι τους άσκητους όπως λέει η Αρετή. Είναι να ξεκινήσουν με αυτά τα απλά. Ναι, γιατί εκπαιδεύεσαι πάνω σε αυτά και μετά μπαίνεις στη λογική. Και μετά στάθουν να πάνε στα χειμερινά, δηλαδή από Σεπτέμβριο εκεί, να ξεκινήσουν τα χειμερινά που είναι πολύ πιο εύκολα. Ναι, και κοίτα, το εύκολο και το δύσκολο είναι αναλόγως στις συνθήκες. Π.χ. εμείς που είμαστε μέσα στην Αθήνα και έχουμε 35-40 υποσκιά για πλάκα, στην ταράτσα παίζει να έχει και 60 βαθμούς στον ήλιο. Εγώ δεν έχω καταφέρει με το που αρχίσουν τα 25-30 ας πούμε και πιάνουν υποσκιά να κρατήσω ντομάτα στην ταράτσα ποτέ. Όλες πιάνουν διάφορα που τα καταστρέφουν σιγά σιγά. Έχω κάνει διάφορα. Έχω προσπαθεί, αλλά μετά από τις κατασκευές, διάφορα του τύπου να παίξεις με σκίαστρα. Αλλά για αυτά δεν έχω καταφέρει να πω ότι η ντομάτα θα μου κρατήσει, ας πούμε. Είναι πολύ ευαίσθητο στην πολύ ζέστη. Τώρα, αν έχεις κάποιο μέρος υποσκιά, ίσως να γίνεται κανένα μπαλκόνι που να μην το μεσημεριανός ο ήλιος, να μην το καίει, να μην το χτυπάει. Μπορεί να γίνεται. Δηλαδή έχει να κάνει και με πρέπει κάποιος, αυτό που έλεγες πριν, να έρθει να δει την ηλιοφάνεια που έχεις, το αν από πού έρχονται οι αέριδες, κυρίως για το χειμώνα, για τα βορεινά, να μην το χτυπάει αν είναι κάποιο ευαίσθητο φυτό. Αυτό η ηλιοφάνεια, πώς ο αέρας. Ναι, τι άλλες ρωτήσεις. Θέλω να ρωτήσω, εγώ που δεν έχω παράθυρο, μένω στην πολυκατοικία. Έχω ένα, εντάξει, Βεράντα, μπαλκόνι. μεγάλο. Γίνεται. Ειδικά άμα έχεις, τώρα το χειμώνα, ειδικά άμα... Είναι βορεινά, δηλαδή Βλέπεις νότια. Μακεδόνες. Βλέπεις νότια.
Ο ήλιος από πού βγαίνει? Βόρεια. Α, είσαι απ' την άλλη, έχεις πίσω στον ήλιο. Μπορώ να βάλω κάτι εκεί. Να βάλω... Το καλοκαίρι θα μπορείς να βάλεις εύκολα. Δεν θα σε καίει, δεν θα σου θα καίει ο ήλιος. Θα μπορείς. Τώρα το χειμώνα μπορείς να προσπαθήσεις να βάλεις. Δεν θα έχεις τόσο μεγάλη ανάπτυξη. Δηλαδή μπορεί ένα φυτό ένα μαρούλι που υπό ηλιοφάνεια να σου πάρει 1,5 μήνα. Ναι. Κοίτα, το χειμώνα, ας πούμε, θα ανεβάζεις τέντα για να έχεις όσο περισσότερη ηλιοφάνεια μπορείς, ας πούμε. Αλλά π.χ. αυτό, επειδή δεν θα έχεις ηλιοφάνεια, θα έχεις μικρότερη ανάπτυξη. Επομένως, με λίγα λόγια θέλει ηλιοφάνεια αρκετή για να... Ειδικά το χειμώνα, ναι. Ειδικά το χειμώνα. Αν μιλάμε για εκπαιδευτικά. Τώρα, άμα θες να βάλεις κανένα εσωτερικού χώρου που το θες για... Τώρα μιλάμε για εκπαιδευτικά, έτσι. Δεν μιλάμε για να κάνουμε... Δεν μιλάω για φυτά δηλαδή. Ναι, ναι. Μιλάω καθαρά για... ξέρω, λάχανα, μαρούλια, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να βάλω. Ραδίκια, ναι, μπορεί να βάλεις. Γενικά όλα αυτά έχουν... Να ρωτήσω κάτι, αυτά που λέτε που πας και τα παίρνεις. Εγώ θέλω να βάλω ραδίκια. Πού θα πάω? Θα πάω στο Βικτόριο να πάω? Καταρχήν, ναι, όπου και να πας, λογικά θα υπάρχουν σπόροι που θα σου παίρνουν. Στο ίντερνετ θα βρεις. Αν υπάρχουν άπειρες ομάδες, δεν ξέρω, ήρθε ο Αρχιλέας, όχι. Α, θα έρθει, τι σου είπα. Ναι. Σκέφτομαι ότι αυτά στα Βικτόρια μπορεί να είναι όντως υβρίδια. Ναι, και δεν ξέρω αν άκουσες πριν που είπα ότι έχει να κάνει με το φυτό. Κάποια φυτά δεν υπάρχουν υβρίδια. Είναι πας, βάζεις, μπορείς να κρατήσεις και σπόρα από το φυτό, ας πούμε, και να ξαναβγάλεις πάλι το ίδιο. Δεν θα έχεις θέμα. Είναι αναλόγως. Ποια είναι, μπορείς να μας τα πεις? Οι ντομάτες έχει full υβρίδια. Το ξέρω. Αγκούρια νομίζω, δεν το έχω ψάξει ιδιαίτερα, αλλά αν πούμε ότι θέλουμε ένα γενικό πλάνο, νομίζω τα περισσότερα χειμερινά δεν είναι υβρίδια. Δηλαδή μπορείς να κρατήσεις σπόρο μετά και να ξαναβγάλεις, να μην έχεις θέμα. Ναι. Επομένως, ναι, μόνο αυτό να πω ότι εφόσον είναι έτσι το σπίτι της φίλης μας, θα δοκιμήσεις όσον αφορά τα καλοκαιρινά στάδια, έτσι. Ναι, γιατί θα έχεις, ας πούμε, ηλιοφάνεια αρκετή και δεν θα έχεις τόση που να στα καίει. Ναι. Αυτό. Το χειμώνα, επειδή δεν έχεις τόσο ήλιο, εντάξει, μπορεί να βάλεις, παιδί μου, αλλά δεν θα έχεις τόσο μεγάλη ανάπτυξη αυτό. Δηλαδή, ένα μαρούλι, ας πούμε, που μπορεί να έπαιρνε από σπόρο μέχρι τη συγκομιδή να έπαιρνε 1,5-2 μήνες, εκεί μπορεί να πάρει 3-4, ας πούμε, να κάνει το διπλάσιο χρόνο. Αυτό. Ναι. Να πούμε κάτι, ότι υπάρχουν και ομάδες και στο Facebook για τους Ναι, αυτό πρέπει να δούμε. παραδοσιακούς χώρους. Έτσι, για Ναι, να ναι, ναι, ναι. το φυτό τους εξ αρχής. Υπάρχουν πολλές ομάδες στο Facebook, ας πούμε, ή δεν ξέρω εγώ που αλλού, στα social. Ναι, ναι, ναι. Και εγώ τώρα περιμένω να μου έρθουν από τον Πύργο Ηλίας. Ναι. Περιμένω να μας έρθουν. Από χρόνια είσατε. Πριν από 4-5 χρόνια ήταν να ξεκινήσω να μιλήσω, θα ξεκινήσω να μίλησα. Βλέπω, θα σου πω πότε να μου τα στείλετε, 5 χρόνια δεν έχω ζητήσει απόψε. Δεν έχεις μπει στη διαδικασία να πεις να το πάρεις απόφαση. Πριν από 5 χρόνια, ναι. Δεν το έχω πάρει. Πρέπει να το πάρει σιγά σιγά. Ναι, πάνω σε αυτό να πω το συγκεκριμένο, όσο κρατάς ένα σπόρο, όσο βάζεις, ας πούμε, ένα φυτό και παίρνει μετά το σπόρο κτλ. Είναι σημαντικό να γίνεται αυτό. Για ποιο λόγο? Γιατί εγκληματίζεται το φυτό στις συνθήκες που έχεις εκεί και έχει προσαρμοστεί στις συνθήκες που το έχεις βάλει. Άρα το γενετικό του υλικό, το επόμενο από τα σπόρια, θα βγει με μεγαλύτερη ανοχή στις κλιματικές συνθήκες που έχεις εκεί που μεγάλωσε, ας πούμε, τη μάνα του. Εμείς είμαστε και λίγο τυχεροί, γιατί μένουμε στο Λαύριο και έχουμε ένα χωράφι. Άμα έχεις χωράφι, μπρο. Ένα χωράφι είμαστε ρεύμα. Πόσο? Τώρα λένε χρόνια, ας πούμε, θα το δείτε εδώ πέρα. Αυτό να το συζητάμε. Αν έχεις χωράφι και δεν το...
Να με ρωτήσει, αλλά να πάω εκεί για να με ακούσουν όλοι. Είχα στρίψει ένα και το είχα έτοιμο. Να σου φτιάξω εγώ άμα θες. Ναι, άμα έχει κανένα τσιγάρο. Εγώ θα σου στρίψω. Έχω καπνό. Τι λέγαμε, τι να ρωτήσεις πες μου. Πάνω στην ταράτσα έχεις βάλει τα μάλια του ξύλο ή πελάρα. Λοιπόν, όπως είπα πριν, δεν θες στην ταράτσα, στην πλάκα, να κρατάει υγρασία. Αυτό που έλεγε, ας πούμε, πριν, ότι δεν θες να κρατάει νερά. Τι έχεις τρώσει από κάτω. Δεν έχω στρώσει κάτι. Θα σου πω τι έχω κάνει. Γενικά έχω πολύ υλικό στο κινητό μου. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος τρόπος να δείξω κάτι ώστε να υπάρχει και οπτικό ακουστικό υλικό. Ουσιαστικά προσπαθείς να μην κρατιέται, να μην κρατάει υγρασία για πολύ καιρό. Ουσιαστικά όσο πιο γρήγορα να στεγνώνει από την πλάκα πάνω. Αυτό, ας πούμε, αν πας και βάλεις μια γλάστρα, ας πούμε, ειδικά μεγάλη, που έχει μεγάλο αιμαδόν, κάτω στην πλάκα, αν βρέξει ή αν ρίξει νερό και την αφήσεις, θα πας μετά από 3-4 μέρες και ακόμα θα έχει υγρασία από κάτω. Αυτό δεν το θες. Έχεις στεφτήρι. Ναι. Α, εκεί. Για να καπνίζετε όλοι, κάποιοι δεν καπνίζουν. Οκ. Συγγνώμη δηλαδή. Ωραία, δεν καπνίζουν. Και έλεγα ότι... Για την υγρασία, ένα πρακτικό πρόβλημα. Έχεις βάλει καθόλου πελάρα. Ωραία. Επειδή εγώ έχω κάνει διάφορες πατέντες, ουσιαστικά έχω πάει και έχω πάρει κατά βάση. Είχε, ας πούμε, όταν σχολιόταν ο παππούς πιο παλιά, στο σπίτι, στο εργάτιο, είχε πάει και είχε φτιάξει με μεταλλικά σίδερα κάτι σαν stands. Ουσιαστικά να σηκώνει από το έδαφος. Έχω βάλει στις μεγάλες γλάστρες από ένα, όταν λέω μεγάλες γλάστρες εννοώ ώστε να κρατάει το βάρος. Και έχω βάλει επίσης σε σειρά, μερικά, ώστε να βάζω μαδέρια, να δημιουργώ μια απόσταση από το έδαφος και πάνω σε αυτό να βάζω τις γλάστρες ώστε να μην ακουμπάνε στην πλάκα. Περιπέσει αέρα, δεν ακοιμούν καθόλου. Έχει να κάνει με την αντίσταση του αέρα από το φυτό. Δηλαδή, Πρακτικά το έχεις δει αυτό. ναι, όταν έχεις φυτά με μεγάλη επιφάνεια, κλαδιά, φύλλα κτλ. Σε σχέση με την γλάστρα και το βάρος της γλάστρας, το μετακινεί και το ρίχνει για πλάκα όταν έχεις αέρα. Εκεί αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να δέσεις ή να βάλεις μεγαλύτερη γλάστρα, άρα να έχει περισσότερο βάρος για αντίβαρο, ή αν δεν μπορείς να κάνεις αυτό, να δέσεις σε κάποιο σταθερό σημείο. Π.χ. εγώ έχω, για να δώσω ένα παράδειγμα, έχω σίδερα που είναι αναμονές για αν θέλεις να χτίσεις από πάνω. Πολλές πολυκατοικίες το έχουν αυτό. Πάω και δένω με ένα σκηνή τη γλάστρα, ώστε να μην φεύγει δεξιά-αριστερά ή στα κάγκελα ή οπουδήποτε έχεις ένα σταθερό σημείο. Βολβί όπως πατάτες κρεμμύδια δεν έχουν τελειώσει, γιατί το βάζω στην κάτω. Πάμε ξανά. Βολβί όπως πατάτες και κρεμμύδια δεν έχουν τελειώσει, γιατί το χαμηλά το βάζω. Όλα τα κυπευτικά, ειδικά τα χειμερινά, που δεν είναι, που είναι πιο μικρά σε μέγεθος και δεν είναι αναρχόμενα, δεν έχουν κανένα θέμα. Και σε πολύ μικρές γλάστρες να τα βάλεις, επειδή δεν έχουν μεγάλο μέγεθος, πώς να το πω, μεγάλη αντίσταση αέρα εν τέλει, δεν θα πέσουν όσο και να φυσάει.
Το θέμα σου θα είναι με συνήθως τα καλοκαιρινά που είναι συνήθως vines εννοώ, δηλαδή, πώς να το πω, ήταν αναρριχόμενα, ναι, πώς είναι το κλίμα, ας πούμε, πώς είναι το κολοκύθι, πώς είναι όλα αυτά που πάνε και πιάνονται ή γίνονται μακριά, ρε παιδί μου, έχουν μεγάλο, π.χ. ντομάτες, αν έχετε δει στην καλλιέργεια που τα πιάνουν κτλ. Όλα αυτά είναι πιο δύσκολο να τα έχεις με τρόπους που να μην σου πέσουν, από την άποψη του ότι επειδή θα έχουν μεγαλύτερη αντίσταση αέρα, θα είναι πιο εύκολο να πέσουν εάν τα σηκώσεις, δηλαδή π.χ. αν βάλεις κάποιο cage, κάποια στηρίγματα ώστε να σηκώσεις πάνω το φυτό, το αναρριχόμενο, εκεί θα έχεις αντίσταση αέρα. Αλλά μπορείς να παίξεις με διάφορων ειδών πατέντες και λύσεις, του τύπου εγώ ας πούμε όλα αυτά τα φυτά είτε τα βάζω γύρω-γύρω από τα κάγκελα για να πάνε να δένονται πάνω στα κάγκελα, οπότε η αντίσταση αέρα να κρατιέται από εκεί, οπότε δεν θα πέσει. Π.χ. ναι. Είτε τα αφήνω να κρεμούνται. Έτσι ώστε να ακουμπάνε είτε στην πλάκα είτε κάπου που δεν θα έχει μεγάλη αντίσταση αέρα ή και να έχει, δεν θα φύγει γιατί το βάρος είναι κάτω. Μπορώ να πω δύο πράγματα, δεν είναι διαφήμιση. Παραδοσιακή σπόρη υπάρχει το πελίτη, το οποίο έχει και βιβλία. Ναι, αυτός είναι βασικός, στους πιο παλιούς κτλ. Υπάρχει στο ίντερνετ το βρίσκεις και αυτό φτιάχνω.gr έχει πάρα πολλά για καλλιέργεια. Πάρα πολλά στοιχεία. Αλλά μην αναφερθώ, αλλά θέλει. Φτιάχνω.gr. Το έχω δει δηλαδή χρόνια. Αυτός τι είναι με... Κάτι από την Κρήτη είναι, νομίζω, με καλλιέργειες υπάρχουν τα πάντα, από δέντρα μέχρι λανδρονικά. Ότι δίνει... Πληροφορίες. Πληροφορίες. Ναι. Υπάρχουν άπειροι και Έλληνες και... Απλά, τώρα Έχω φέρει και κάποια, έτσι τώρα που ήμουν πριν έρθω εδώ στην ταράτσα και κάνω δουλειές, έχω κόψει μερικά σέλινα, κλαδιά, αν θέλετε να σας δώσω να δοκιμάσετε, να πάρετε κτλ. Δεν είναι πολλά, αλλά όποιος θέλει παίρνει. Αυτά συγγνώμη, τα βάζεις μιλάς τώρα που να τα βάλεις, δεν μπορώ να το κάνω σε ένα μήνα. Το σέλινο. Το σέλινο να το βάλεις τώρα μάλλον δεν θα σου, γιατί είναι χειμερινό. Εγώ δεν έχω ακόμα ούτε γλάσι, ούτε χώμα. Αυτή είναι λίγο τα τώρα να πάρω. Ναι, κοίτα. Τα καλοκαιρινά δεν θα βάλω. Ναι, τώρα θα βάλεις καλοκαιρινά. Δεν προλαβαίνεις για χειμερινά ή αν προλάβεις κάποια χειμερινά. Ναι, λουμπεριές ας πούμε, ναι. Και εγώ τώρα σπόρους βάζω καλοκαιρινούς. Και κολοκύθια μπορείς να βάλεις. Ναι, όλα τα καλοκαιρινά, Ναι. Να σε ρωτήσω εγώ κάτι άλλο, πώς το βλέπεις. Εγώ θεωρώ καλή ιδέα το κομπόστ, έτσι. Κομπόστ κάνω χρόνια τώρα. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω στο κομμάτι της πόλης, για τους φίλους, γιατί εγώ ήμουν σε πόλη, απλά για τους φίλους, στα πλαίσια τώρα της συζήτησης που λέμε για αυτά, το θεωρώ καλή ιδέα και εσύ το θεωρείς προφανώς, από ό,τι λες. Τι δυνατότητες υπάρχουν για κάποιον που θέλει να φτιάξει κομπόστ στην πόλη? Και ελπίζω ξέρουν όλοι οι φίλοι τι είναι το κομπόστ, τι να το εξηγήσουμε κιόλας μήπως. Ωραία, να εξηγήσουμε από το τι είναι το κομπόστ. Ναι, εγώ θα έλεγα είναι καλή ιδέα να το αναφέρουμε, γι' αυτό το λέω, και τι δυνατότητες υπάρχουν στην πόλη να το κάνει κάποιος. Ωραία, όλα τα οργανικά απόβλητα που έχουμε, οργανικά εννοώ ότι είναι ζωντανό και αυτοδομείται, δηλαδή διασπάται, λιώνει στη φύση, μπορεί να γίνει κομπόστ κτλ. Απλώς, σε μικρούς κήπους, μικρής κλίμακας καταστάσεις, ας πούμε, αν θες να φτιάξεις κομπόστ, προτιμάται να είναι φυτικά παράγωγα και όχι ζωικά, γιατί τα φυτικά
διασπώνται πιο εύκολα και δεν θέλουν τόσο μεγάλες θερμοκρασίες και διαδικασίες για να αποτραπούν όλοι οι μικροοργανισμοί που δεν είναι τόσο καλοί, ας το πούμε, και θα δημιουργήσουν κάποιο πρόβλημα. Γίνονται και τα ζωικά, απλώς μιλάμε για καταστάσεις οι οποίες είναι πιο βιομηχανοποιημένες ή δεν σε νοιάζει Έχουν σε γάτες και σκύλους. Α, εντάξει. Ναι. να έχει θέματα, ας πούμε, πυροδιές ή κάτι. Ναι, αυτά τα ζωικά μου χρειάζουν. Ναι, τα ζωικά μου χρειάζουν. Αυτό Αυτό τα δίνει σε γάτες και σκύλους. Εγώ έχω καταλάβει. Ναι, μπορείς να το κάνεις αυτό. Ναι. Έχω καταλάβει ότι είναι πιθανό να μου χλιάσουν, γι' αυτό. Ρε παιδί μου, όλα εκεί μέσα στο- μουσιάζουν και διασπώνται, υπάρχουν βακτήρια, υπάρχουν... Ναι, αλλά αυτά ναι, μπορεί να βγάλουν Κάνουν πιο... τη δουλειά της απεικοδόμησης. Ναι, βγάζουν μύκητες όμως οι οποίοι μπορεί να είναι μούχλα που είναι κακοί, πώς να το πω. Αυτό έλεγα πριν, ότι γενικά επειδή τα ζωικά Ναι, όχι σε αυτό που περιέχουν έλεγες. περισσότερες τοξίνες, Ναι. άρα προσελκύουν περισσότερα παθογόνους μικροοργανισμούς. Για να καταστραφούν αυτοί οι παθογόνοι μικροοργανισμοί, χρειάζεται και περισσότερο χρόνο και περισσότερη θερμότητα, άρα μεγαλύτερη ποσότητα υλικών, ώστε να δημιουργήσει Ναι. μεγάλη θερμότητα κτλ. Αυτά είναι τεχνικά θέματα που αν μπει κάποιος στη διαδικασία να κάνει κομπόστ, μπορεί να τα ψάξει. Αλλά πριν, απαντήσαμε το τι είναι κομπόστ. Απλώς αυτό να ξεκαθαρίσουμε, δεν ξέρω, απλώς εγώ να πω με σιγουριά δηλαδή ότι έχουν καταλάβει οι φίλοι, εννοούμε ότι τα απόβλητά μας με την έννοια τα αποφάγια μας δηλαδή, ας πούμε μας μένουν κάποιες φακές Ωραία, ή ωραία. πετάμε έτσι τις φλούδες. Οτιδήποτε είναι, αν είναι μαγειρεμένο, όχι, εκεί θέλει... Όχι, αν είναι μαγειρεμένα μακαρόνια δηλαδή. Αν είναι μαγειρεμένα μακαρόνια, όλα γίνονται, απλώς τα μαγειρεμένα εμπίπτουν στην κατηγορία με τα ζωικά. Α, Θέλουν παραπάνω χρόνο, θέλουν μια διαδικασία πιο σοφιστική για να είσαι σίγουρος ότι είναι ok κτλ. Το εύκολο part είναι όλα τα φυτικά. Δηλαδή, τι εννοώ φυτικά, κόβω φρούτα, κόβω λαχανικά, φλούδες, ό,τι δεν τρώω. Ή ό,τι μου χαλάσει, ας πούμε. Ό,τι μου χαλάσει, ναι, κτλ. Είναι φυτικό Και εκεί τώρα να το πούμε για τους φίλους που ενδιαφέρονται, έτσι, υπάρχει μια αναλογία των φαγητών που βάζουμε και πρέπει να μπει και μια μετά οργανική ύλη με άνθρακα, δηλαδή είτε να είναι χαρτί, έτσι, είτε να είναι φύλλα, κάτι τέτοιο. Ναι. Και είναι σε ένα ποσοστό κιόλας τριπλάσια περίπου. Πόσο είναι? Οι απόψεις είναι πολλές. Εγώ δεν μπαίνω τόσο σε αυτή τη διαδικασία. Ό,τι βρω εκείνη τη στιγμή και έχω, το πετάω. Ναι, ιδανικά θες μια αναλογία να έχει δηλαδή και φυτικά και άνθρακα. Και αυτό είναι καλό και για τις οσμές. Γιατί ο άνθρακας, επειδή είναι στεγνός, άνθρακα εννοώ ας πούμε χαρτόκουτα. Ναι. Γεμάτο είμαστε. Χαρτόκουτα τα οποία δεν έχουν όμως γλασέ χρώμα, έτσι, ούτε ταινίες. Μιλάμε για χαρτί ανεπεξέργαστο, το οποίο δεν έχει πλαστικοποιημένο, δεν έχει κόλλες, δεν έχει ιστορίες πλαστικά πάνω, διάφορα τέτοια. Τι έλεγα? Λέγαμε για την αναλογία, ότι πρέπει να είναι περίπου, τώρα λένε δίστε τριπλάσιος ο άνθρωπος. Αλλά τώρα πάμε σε λεπτομέρειες, ναι, νομίζω... εντάξει, απλώς πρέπει να ξέρουμε ότι πρέπει να μπουν και από τα δύο, δηλαδή όχι μόνο τα φαγητά, πρέπει να μπαίνουν φύλλα, χαρτοκούτια, ροκανίδι, κάτι τέτοιο, έτσι, μην αφήσουμε μόνο, με αυτή την ένα το πούμε απλά. Ναι, θες να έχει μια αναλογία τέλος πάντων συγκεκριμένη, όσο το δυνατόν, ώστε και αυτό βοηθάει και στις μυρωδιές. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, αν μιλάμε για πόλη, γιατί οι περισσότεροι θα τα βλέπουν αυτά και θα λένε «Α, τι κάνεις εδώ, ξέρω εγώ, πάρ' τα πάρ' εδώ». Ναι, αυτό θέλω να σου πω τώρα. Είναι καλό να πάρει κάποιος κάποιο κλειστό κάδο, ας πούμε. Θα ήταν καλό αυτό. Σίγουρα είναι καλύτερο να μην φαίνεται. Ναι, γιατί θα αρχίσουν να σου λένε οι γείτονες «Α, τι κάνεις εδώ» και τα λοιπά. Ναι, αυτά τα ερωτήματα να πούμε. Ναι, για το θέμα της πόλης, δηλαδή κάποια πρακτικά θέματα. Εγώ, ας πούμε, είχα θέματα, π.χ. αυτό με το θείο, ας πούμε, έβαζα στην ταράτσα, στο κερατσίνι. Ναι.
Μάλλον δεν του πολύ άρεσε. Α, Μετά έβαζα απέναντι. Νοικιάζει μια αυλή. Ο πατέρας μου έχει τέλος πάντων ένα παλιό, έχει αποθήκη μέσα και έξω έχει μια αυλή. Έβαζα εκεί, σε μια μεγάλη κλάστρα. Και εκεί άρχισαν να μου τη λένε ότι και καλά τι κάνεις εδώ, τι βάζεις κτλ. Αλλά αυτό, επειδή εγώ έβαζα από πάνω και άνθρακα που λες, και τραβάει την υγρασία από τα φυτικά, ότι έχει τέλος πάντων υγρασία. Το σκεπτικό είναι να τραβήξει την υγρασία, γι' αυτό βάζει τον άνθρακα. Τα χαρτόκουτα, τα ξερά φύλλα, όλα αυτά. Τραβάει την υγρασία και δεν μυρίζει. Δεν έχει μυρωδιές. Θα έχει μυρωδιές αν βάλεις μόνο πράγματα με υγρασία που θα αρχίσουν να σαπίζουν και θα. Κρατάει αυτό. Τι άλλο λέω. Ιδανικά θες να το ανακατεύεις για να αερίζεται και να οξυγονώνεται το μείγμα και όλοι οι μικροοργανισμοί να οξυγονώνονται. Θέλουν και αυτοί οξυγόνο για να αναπτύσσονται πιο γρήγορα. Αν το κάνεις αυτό, θα έχεις πιο γρήγορα compost. Αν δεν το κάνεις και βαριέσαι, θα έχεις λίγο πιο μετά. Εγώ δεν κάθομαι να ασχοληθώ. Τα πετάω έτσι και γεια σας. Το παίρνω μετά από 3-4 μήνες, δεν με νοιάζει. Έχω πολλά, έχω κρατήσει από. Έχω ας πούμε. Ναι, και σε περίπτωση που δεν είναι κατανοητό να ξεκαθαρίσουμε ότι αυτό το λέμε ότι είναι εξαιρετικό λίπασμα για τα φυτά, έτσι. Ουσιαστικά είναι αυτό το οργανικό το καλύτερο λίπασμα, γιατί έχει μέσα όλα τα φυτικά, όλα τα συστατικά τέλος πάντων που χρειάζονται τα φυτά να τέτοιο. Δεν είναι από. Τα περισσότερα, ξέρετε έτσι, ότι τα περισσότερα λιπάσματα είναι από. Ναι, πετρελαϊκά παράγωγα, έτσι. Τρώμε, βάζουμε στα φυτά. Βέβαια, κανονικά. Ναι, και μετά αναρωτιόμαστε γιατί έχουμε καρκίνους, ας πούμε. Είμαστε Μπράβο. αυτό εγώ δεν τρώω. Άρα εκεί μιλάμε για και ένα άλλο βασικό που έχει το compost, δεν είναι μόνο τα ίχνοστοιχεία που έχει για τα φυτά, έχει και την μικροβιολογία. Έχουν αναπτυχθεί όλοι οι μικροοργανισμοί αυτοί που συνεργάζονται με τα φυτά και ουσιαστικά βοηθάει το φυτό, τον μικροοργανισμό στο φυτό για να αναπτυχθεί πιο καλά το φυτό. Ουσιαστικά δημιουργούν μια σχέση αλληλεξάρτησης. Το φυτό, εντάξει, μπαίνω σε λεπτομέρειες. Το φυτό μέσω της φωτοσύνθεσης δημιουργεί σούγκας, υδατάνθρακες και τέλος πάντων διάφορα στοιχεία, τα στέλνει στους μικροοργανισμούς και μετά οι μικροοργανισμοί αντίστοιχα ψάχνουν στο χώμα και στέλνουν μέσω των ριζών που έχουν επαφή στο φυτό και γίνεται αλυσβερίσι. Οπότε όσο καλύτερα, όσο περισσότερους μικροοργανισμούς έχεις από το compost, απικίζουν μετά όταν βάλεις στο χώμα και το κρατήσεις σε συνθήκες καλές, δηλαδή υγρασία, δηλαδή μην το αφήνεις και είναι στεγνό για πάρα πολύ καιρό. Εκεί λίγο θα έχουν πρόβλημα οι μικροοργανισμοί, όχι ότι θα πεθάνουν όλοι, αλλά δεν βοηθάει. Όπως και για το φυτό, έτσι. Και εκεί τώρα βέβαια έχουμε πάει βέβαια σε λίγο λεπτομέρειες. Απλά τώρα έχω την εντύπωση ότι ο άνθρακας, τα χαρτόκουτα για παράδειγμα, βοηθούν αυτούς τους γεωσκόλικες. Δηλαδή πολλές φορές πηγαίνουν προς τα εκεί πέρα και μάλιστα τώρα δεν είμαι σίγουρος, απλά τώρα έχω δει τώρα τελευταία κάτι τέτοια πράγματα. Αν καλύψεις από πάνω μέρος του κομπόστ με χαρτόκουτα, τότε αυτό το σκοτάδι που δημιουργείται εκεί πέρα τους κάνει τους γεωσκόλικες να βγαίνουν λίγο προς τα έξω και να αναπτύσσονται καλύτερα. Δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό ή αν ισχύει, κάτι τέτοιο έχω. Το χαρτόκουτο είναι απεικονομήσιμο, γι' αυτό το τρώνε και αυτό οι γεωσκόλικες. Ένα είναι αυτό. Και το άλλο που το κάνουν τα χαρτόκουτα από πάνω από το χώμα, είναι ειδικά το καλοκαίρι, για να κρατάνε την υγρασία, να μην χάνεις την υγρασία μέσω της εξάτμισης. Να κρατάς το χώμα πιο σε χαμηλότερες θερμοκρασίες, γιατί δεν πέφτει πάνω η ακτινοβολία κατευθείαν. Και όλοι οι μικροοργανισμοί που είναι στο χώμα δεν ψήνονται και δεν. Αυτοί θέλουν ίσκιο, θέλουν σκοτάδι. Μπράβο. Γι' αυτό το κάνουν αυτό. Τι άλλες ερωτήσεις? Νομίζω ότι θα μας κάλυψε σε πολλά. Ναι, να πω ότι όποιος θέλει μπορεί να έρθει να τσεκάρει Εγάλεο εδώ, τα ράτσα, να πάρει ιδέες κτλ. Να τον βοηθήσω ό,τι θέλει κτλ. Να του πω.
Και άμα θέλετε να σας βοηθήσω με οτιδήποτε, να σας δώσω ιδέες, να δούμε το χώρο σας, ίσως, ξέρω και τα λοιπά, να σας πω, ή να δούμε τι μπορούμε να φτιάξουμε, και εγώ σπόρους πολλούς δεν έχω. Έχω σε κάποια φυτά κάποιους που μαζεύω δικούς μου, ίσως να μπορώ να σας δώσω και από εκεί. Έτσι να δείτε. Να σε ρωτήσω, εσύ τώρα, σήμερα, τι λαχανικά τρως από το γήπεδο? Κοίτα, τώρα ας πούμε, έχω πολλά, γιατί είχα βάλει και έχει πολλά... Πώς είναι? θέλημα. Το λαχανικό. Τώρα αρχίζουν και βγαίνουν και ραπανάκια. Α, τα ραπανάκια. Σιγά σιγά θα αρχίσουν να μεγαλώνουν τα μαρούλια. Είχα βάλει και το χειμώνα που είχα μαρούλια. Είχαμε φάει αρκετά. Και τώρα σιγά σιγά θα βγαίνουν μαϊντανοί, θα βγαίνουν διάφορα. Τώρα, κρεμμύδια έχω βάλει, αρχίζουν να μεγαλώνουν. Καρότα έχω βάλει, μεγαλώνουν. Αυτή τη στιγμή τρώω αυτό. Αν θες να πας να δεις παραγωγή full, θα πας στο Μπαρμπαστράτο. Αυτός είναι μάστορας, εντάξει. Κοίτα, βολεύει το ότι αν έχεις πολύ χρόνο να κάτσεις να ασχοληθείς, καταρχήν βολεύει το ότι η ταράτσα είναι για πάρτι του, δεν του λέει κανείς τίποτα. Αυτό που σας έλεγα πριν το αρχικό. Δεν υπάρχει να του πει ο άλλος τι έχεις από πάνω μου κτλ. Δεν δίνει λογαριασμό σε κανέναν. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι έχει πολύ χρόνο να κάτσει να ασχοληθεί. 6-8 ώρες. Είναι συνταξιούχος, ανεβαίνει, είναι η φάση του, είναι η ζωή του. Άρα αυτά τα δύο θα έλεγα. Να ρωτήσω και κάτι άλλο. Θέλουμε καθημερινή φροντίδα? Αν θέλω καθημερινή φροντίδα. Εξαρτάται. Το ρωτάω γιατί υπάρχει αυτό μέσα στην οικογένεια. Είναι εξωτερικό. Εκτός αυτού. Δεν μένει κανείς εκεί. Εξαρτάται, όπως είπα πριν. Για να πάει κάποιος να φτέψει εκεί, πρέπει Ωραία. να πηγαίνει συνέχεια. Όχι. Το χειμώνα ειδικά που έχει υγρασία και βροχές, Δεν έχει. κατά πάσα πιθανότητα μπορεί να μην χρειαστεί να ποτίσει και καθόλου. Εκτός και αν κάνει full ηλιοφάνεια, μεγάλες θερμοκρασίες και 20-30 μέρες να μην βρέξει. Αν πας και εγώ κάπου ενδιάμεσα. Μόνο το καλοκαίρι που θα έχει ξηρασία. Το καλοκαίρι που δεν θα έχεις πολύ μεγάλες θερμοκρασίες και ανομβρία, θα μπορείς να βάλεις αυτοματοπότισμα. Βέβαια, και το αυτοματοπότισμα θέλει ένα τσεκάρισμα. Γιατί βουλώνουν τα μπεκάκια, μπορεί να σου γίνει καμιά μαλακία, να μην κλείσει, να τελειώσει η μπαταρία και να σου πετάει μια εβδομάδα νερό κτλ. Θέλω να ρωτήσω όμως, αν εσείς πώς πουλήσετε, χρειάζεται πέρα από το πότισμα. Και άλλα πράγματα, δηλαδή να σκαλίζετε, να δεν ξέρω τι άλλο τρόπο. Εντάξει, το πότισμα, οκ, το καταλαβαίνω. Και όπως είπα πριν, εξαρτάται την περίπτωση. Δηλαδή, όπως είπα πριν, θυμάσαι που σου λέω, αν έχεις πολύ χώμα, κρατάς υγρασία γιατί και δεν χρειάζεται να ποτίσεις πολύ. Εκεί ας πούμε, Τώρα ναι. μιλάμε αν είναι για λίγο εκτός Αθηνών, μιλάμε για πατέρια, ας πούμε. Δηλαδή, δεν μιλάμε για λαστρούλες που λέω εγώ στο πατέρι. Ωραία, άμα μιλάμε για χώμα λοιπόν, Σε πατέρι. ναι, ειδικά το χειμώνα, αυτό που σας είπα πριν. Το καλοκαίρι ναι, θα πρέπει να φτιάξει μια εγκατάσταση με αυτοματοπότισμα και να το τσεκάρει μια-δύο φορές. Και θέλει και σκάλισμα και παιδί σε άλλη. Σκάλισμα, εξαρτάται και εκεί. Το σκάλισμα το κάνουμε για να αερίζεται το χώμα και να παίρνει οξυγόνο το ριζικό σύστημα. Έχει να κάνει με το πόσο σκληρό είναι το χώμα. Αν έχεις φτιάξει το χώμα σου και είναι πιο αφράτο κτλ., δεν χρειάζεται το σκάλισμα. Στην αρχή που μπορεί να είναι χώμα το οποίο να μην είναι καλής ποιότητα. Σίγουρα δεν θα είναι. Ναι, να είναι compact, δηλαδή πατημένο πολύ, σαν μπετό κτλ. Εκεί θα θες, στην αρχή θα θες. Αλλά μπορείς να φτιάξεις το χώμα σου με τον καιρό έτσι ώστε να είναι καλύτερο. Υπάρχουν ένα σωρό υλικά τα οποία μπορείς να βάλεις και να φτιάξεις καλύτερο το χώμα. Ναι. Κάτι άλλο. Υπάρχει κάποια προστασία
τώρα, ας πούμε, την άνοιξη με τα πουλιά για να μην σου τρώνε τους καρπούς, ας πούμε. Σίγουρα θα υπάρχει. Εγώ δεν έχω συναντήσει κάτι. Ο Μπερπαστράτος έτσι λίγο σε κάποια φάση μου λέει ότι π.χ. βάζω κοκάρια και έρχονται και μου τα βγάζουν τα βεξιτέρια. Ωραία. Αλλά μου λέει, είναι στην αρχή, δηλαδή τις πρώτες 5 μέρες αν δεν έχουν ριζώσει θα τα βγάλουν. Μετά από εκεί τελείωσε. Άμα ριζώσουν δεν πάνε πουθενά. Αυτό έχω σε εμπειρία. Από εκεί και πέρα σε μένα δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Ότι θα μου δημιουργήσουν πρόβλημα. Τα πουλιά, τα έντομα, τρώνε τους καρπούς. Ωραία, αν μιλήσουμε για έντομα, αν θέλουμε να μιλήσουμε για έντομα, π.χ. είχα τώρα είχα φίδες, είχα πώς λέγεται, τα μελίκρες, τα μαρούλια. Καταρχήν έχει να κάνει με το σε τι συνθήκες είναι το φυτό. Εάν στρεσάρεται το φυτό και έχει χαλασμένο ανοσοποιητικό, εκεί θα πάνε τα έντομα που γιατί το βρίσκουν. Ναι, επειδή έχει ψηλό. Αυτό είναι το ένα. Άρα, εάν εσύ. Γιατί δεν μπορείς να βάλεις χαλκό? Πολλά πράγματα Εγώ μπορείς το να έχω βάλεις. κάνει, δηλαδή στο παρελθόν, επειδή είχα πολύ παλιά, γιατί ζούσα αλλού και είχα κήπο και αυτά. Επειδή δεν χρησιμοποιώ, έβαζα χαλκό. Πολλά πράγματα μπορείς να Και βάλεις. θέλω να πω δεν είχα πρόβλημα και ο χαλκός ξέρεις ότι είναι υγιεινό, δεν το συζητάω. Ο χαλκός είναι υγιεινό, γενικώς είναι υγιεινός ο χαλκός. Μπορεί. Απλώς, εγώ αποφεύγω και αυτά τα. Εντάξει, εκεί που ήμουνα Πιο εγώ, υγιεινά. είχε νησί ήταν, είχε πολύ υγρασία. Ναι. Και Κοίτα. συνθήκες περίεργες. Όντως, αν βγαίνεις εκτός, π.χ. τώρα, ας πούμε, αν έχει πολλές μέρες βροχές και τα λοιπά, μπορεί να Κάθε έχεις. μέρα έβρεχε. Γι' αυτό. Ναι. Εσύ τι είπες ότι βάζεις, δηλαδή κάτι πιο... Τι άλλο Θα δηλαδή? σου πω, δεν με νοιάζει να κάτσω να βάλω Λέω, κάτι. αν γιατί- έχεις πρόβλημα, βρε παιδί μου, όχι να βάλεις δε και καλά. Αν έχουμε Εγώ- πρόβλημα και μας τα τρώει, ξέρεις, Ναι. τα εξαφανίζει. Θα σου πω. Εγώ δεν βάζω κάτι γιατί η φιλοσοφία μου είναι ότι θα το φάω εγώ ή κάποιος δικός μου και δεν θα γουστάρω να βάλω ακόμα και τα πιο βιολογικά. Καλά, ναι, καλά εξυπακούω. Προτιμώ, ας πούμε, να μου πεθάνει Συμφωνώ απόλυτα, δεν το συζητάω. Ναι. παρά να βάλω κάτι. Σωστά, ναι. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι αυτό που έλεγα πριν, ότι όσο πιο καλές είναι οι συνθήκες πάνω στις οποίες ένα φυτό αναπτύσσεται, τόσο πιο δύσκολο είναι για μικροοργανισμούς και έντομα να το τέτοιο. Άρα ξεκινάμε από εκεί. Ναι, ναι. Όπως και για όλα τα έμβια όντα. Και εμείς όταν είμαστε το ανοσοποιητικό χάλια, Σωστά. όλα Είμαστε σκάνε. πάνε όλα. Και το τρίτο είναι ότι δουλεύεις με τη φύση. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Ναι, μπορεί να σκάνε έντομα τα οποία είναι φυτοφάγα και πάνε και σου τρώνε τα φυτά. Αλλά, άμα παίξεις καλή μπάλα και προσελκύσεις τα σαρκοφάγα έντομα, τα οποία θα επιτίθενται στα φυτοφάγα και θα δημιουργηθεί ουσιαστικά μια... Ναι, ουσιαστικά πας να προσομοιώσεις τη φύση. Ναι. Γι' αυτό, ας πούμε, βάζεις πολλά λουλούδια. Βάζεις και λουλούδια Και λουλούδια μαζί. για Ναι, να αυτό μου το προσελκύεις έχουνε πει. έντομα. Κάτι φέδες και τέτοια, ναι. Οτιδήποτε. Άμα το ψάξεις, δηλαδή, θα κάτσεις να βρεις διάφορα. Το κάθε φυτό, τι μπορεί να προσελκύει. Σωστά. Ή υπάρχουν και βιοχημικές ουσίες από πολλά φυτά, τα οποία αποθούν διάφορα έντομα Ναι. για να μην έρχονται να σου χαλάνε τα μηχανικά. Οπότε πρέπει να το παίξεις όσο πιο δάσος γίνεται. Τι θέλω να πω με το δάσος. Όσο πιο. Μην βάζεις, ρε παιδί μου, Λαχανικά. μια 10-20 μαρούλια σε μια σειρά. Εκεί θα στα βρουν εύκολα και θα στα. Ναι, θα στα χαρώ. Πρέπει να το έχεις έτσι λίγο άμα δείτε τις γλάστρες μου. Καταρχήν, εγώ με τις γλάστρες δεν βάζω, ας πούμε, μια γλάστρα ένα φυτό. Όπου υπάρχει ελεύθερο χώμα, πετάω πράγματα. Εντάξει, δεν αφήνω ελεύθερο τέτοιο. Και γενικά δεν θες να έχεις το ίδιο φυτό πολύ κοντά πολλές φορές. Ναι, ναι, ναι.
για να μπερδεύονται τα. Αυτό εννοώ δάσος. Και υπάρχουν και άλλα. Δηλαδή, εντάξει, τώρα πάμε σε πολύ λεπτομέρεια. Του τύπου να φτιάξει κατασκευές που να προσελκύουν σαν σπίτι για τα έντομα, τα σαρκοφάγα, να φτιάξει μικρά σώματα από νερό να προσομοιάζουν λινούλες μικρές, ώστε να προσελκύονται τα. Και θες και για επικονιαστές, ειδικά οτιδήποτε έχει να κάνει με φρούτο, λαχανικό το οποίο παράγει. Εσύ τρως το φρούτο του. Όχι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά σε πολλές περιπτώσεις πρέπει να επικονιαστεί το λουλούδι για να παράξει φρούτο. Αυτό ή θα πας εσύ ένα-ένα με μια βουρτσα να παίζεις, ας πούμε, με τέτοιο, αν δεν έχεις επικονιαστές, ή θα δημιουργήσεις συνθήκες για να έρχονται επικονιαστές και να σου επικονιάζουν τα τέτοια. Άρα δεν είναι μόνο τα σαρκοφάγα, θες να προσελκύσεις και επικονιαστές. Άμα το πάμε πολύ μακριά, μπορείς να βάλεις και μελίσια, ας πούμε. Ναι. Άστο τώρα, τα μελίσια είναι δύσκολο. Ναι. Το ίντερνετ βοηθάει σε αυτό να μαθαίνουμε το κάθε φυτό, πώς θα το προστατεύσουμε, πώς θα το αναπτύξουμε κτλ. Ναι, και κάτι άλλο σχετικό με αυτό που μου έλεγες, ότι δεν έχω πολύ ηλιοφάνεια. Υπάρχουν και τα μανιτάρια. Ναι. Όπου δεν έχεις πολύ ηλιοφάνεια, μπορείς να βάλεις. Εγώ, ας πούμε, έχω και ο κ. Στράτος, αν είδες. Όπου έχεις συνθήκες που δεν έχεις άμεσο ηλιακό φως, και εκεί, ας πούμε, δεν θα ήταν τόσο εύκολο να βάλεις φυτό. Αν το κρατάς με μια σχετική υγρασία, μπορείς να βάλεις μανιτάρια και να έχεις παραγωγή και μανιτάρια. Και φέτος άρχισα με μανιτάρια και μου φαίνεται εν τέλει είναι πιο εύκολο από τα αυτά. Ναι. Ωραία, οπότε θα προχωράμε κι εμείς. Ναι. Στα εκεί. Λοιπόν, τώρα. Δεν ξέρω τι άλλο θέλεις να Ναι. μας πω. Επειδή πρέπει να μιλήσει και ο Άγγελος, Ναι. ο Καραγιώργης θα να σου πω. Θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ. Κάθε φορά που σου έρχεσαι, θα χαρώ πολύ στο νέο κανάλι που θα φτιάξω για την επιβίωση να έρθεις να μιλήσουμε και σε εκπομπές. Και δεν ξέρω αν συμφωνείς, πρωτού έτσι καλέσω και τον Άγγελο να μιλήσει, το σολανόδεντρο είναι μία λύση. Για ανθρώπους που δεν έχουν χώρο πολύ. Ουσιαστικά το σολανόδεντρο είναι μια καλή λύση. Δεν έχω σολανόδεντρο, έχω δει από το ίντερνετ και τα λοιπά και ο κύριος Στράτος έχει. Ουσιαστικά είναι ένα δέντρο το οποίο είναι πάνω σε αυτό μπορείς να παράξεις, να βάλεις να κάνεις γκράφτη. Μελιτζάνα, ντομάτα, πιπεριά. Ναι, όλα τα αυτής της οικογένειας αυτά. Τα σολανοειδή. Σολανοειδή, μπράβο, ναι. Να μπογιάσει, αυτό είναι που. Ακριβώς, ναι. Αυτό, ήθελα να το πω αυτό, ότι υπάρχει το σολανόδεντρο, το οποίο είναι μαγικό δέντρο. Με ποια έννοια? Μέσα σε μια μεγάλη γλάστρα, ένας άνθρωπος που δεν έχει χώρο στο μπαλκόνι πολύ για να φυτέψει. Αυτό λοιπόν μπολιάζεται και σου βγάζει ντομάτα, πιπεριά και μελιτζάνα. Και μπορείς επίσης να κάνεις ένα σολανόδεντρο όλο μελιτζάνες, ένα όλο ντομάτα, ένα όλο πιπεριά. Είναι λίγο δύσκολο στην αρχή το σπορείο του. Έχω φέρει εγώ λίγα φακελάκια μαζί με σποράκια, όσες και όσες ενδιαφέρεις να σας δώσω. Για να κάνετε το σπορείο δηλαδή, έτσι, και να βγει το φυτό και να το μεταφυτεύσετε. Αυτό είναι μια πάρα πολύ έξυπνη λύση. Είναι τροπικό δέντρο, νομίζω σωστά το λέω Στάθη. Τροπικό δέντρο, φανταστικό. Ο κύριος Στράτος λοιπόν όταν πήγαμε στην ταράτσα του μας το έδειξε και είδα πάνω 2 μελιτζάνες και του λέω τέτοια μήνα, μου λέει χολομίδια από πέρυσι, πάνω στο δέντρο. Έχει 3 σολανόδεντρα. Είναι λοιπόν μια λύση αυτή για τους ανθρώπους που δεν ξέρουν να φυτεύουν ή δεν μπορούν ή δεν έχουν χώρο. 3 μεγάλες γλάστρες και αυτό είναι όλο. Και έχει κάποιο στα λαχανικά του. Βγάζει αρκετές μελιτζάνες, πιπεριές, ντομάτες. Αν πατήσετε και στο YouTube, σολανόδεντρο μελιτζανιά, θα σας βγάλει ένα κύριο, νομίζω στην Κρήτη είναι. Αν θυμάμαι τώρα καλά, το ανέβασε και στο προφίλ μου πρόσφατα. Ο οποίος το έχει κάνει όλο μελιτζάνες και έχει πάρα πολλές φανταστικές πλάστικες μελιτζάνες. Δηλαδή, ό,τι καλύτερο να κόβεις τη μελιτζάνα πάνω στο και μαγειρεύεις, έτσι. Είναι και αυτό μια λύση.